Ήταν ένα πρωινό σε ένα χωριό του κάμπου της Καρδίτσας. Η υγρασία είχε αρχίσει να κατεβαίνει από τα χωράφια και η αυλή ήταν γεμάτη από μυρωδιές της εποχής. Η γιαγιά Ελένη είχε ήδη ανάψει τη φωτιά και ετοίμαζε το μεσημεριανό. Στο τραπέζι είχε απλώσει τα πράσα και το φρέσκο σέλινο που είχε φέρει από τον κήπο. Δίπλα, ένα κομμάτι χοιρινό περίμενε να μπει στην κατσαρόλα. Δεν υπήρχαν τότε περίπλοκες συνταγές, ούτε ζυγαριές ούτε μεζούρες. Η γιαγιά ήξερε τις ποσότητες με το μάτι και το φαγητό και την εμπειρία. Έβαζε το λάδι στην κατσαρόλα και περίμενε να ζεσταθεί καλά. Ύστερα έριχνε το χοιρινό και το άφηνε να ροδίσει από όλες τις πλευρές. «Να πάρει χρώμα το κρέας», έλεγε. «Εκεί κρύβεται η νοστιμιά». Και είχε δίκιο. Για τη σημερινή συνταγή θα χρειαστούμε περίπου 1,5 κιλό χοιρινό, κατά προτίμηση από σπάλα. Το κόβουμε σε μεγάλες μπουκές. Σε μια μεγάλη κατσαρόλα βάζουμε μισό φλιτζάνι ελαιόλαδο και μόλις ζεσταθεί προσθέτουμε το χοιρινό. Το αφήνουμε να ροδίσει καλά. Δεν ανακατεύουμε συνέχεια. Θέλουμε το κρέας να πάρει ωραίο χρώμα και να κρατήσει τους χυμούς του. Όταν το χοιρινό έχει ροδίσει, προσθέτουμε 2 ψιλοκομμένα ξερά κρεμμύδια και λίγα φρέσκα κρεμμυδάκια. Τα σοτάρουμε μαζί με το κρέας μέχρι να μαλακώσουν. Στη συνέχεια προσθέτουμε 2 με 3 κουταλιές πελτέ ντομάτας. Τον τρίβουμε λίγο στον πάτο της κατσαρόλας και τον αφήνουμε να ψηθεί για 1 λεπτό. Έτσι, ο πελτές βγάζει όλο του το άρωμα. Σβήνουμε με μισό ποτήρι λευκό κρασί. Αφήνουμε για λίγα λεπτά να εξατμιστεί το αλκοόλ και προσθέτουμε 2 με 3 ποτήρια ζεστό νερό ή ζωμό. Ρίχνουμε λίγο αλάτι, πιπέρι και 1 με 2 φύλλα δάφνης. Χαμηλώνουμε τη φωτιά, σκεπάζουμε την κατσαρόλα και αφήνουμε το χοιρινό να μαγειρευτεί σιγά σιγά. Και τώρα έρχεται η στιγμή που αυτό το απλό φαγητό αποκτά το χαρακτήρα του. Καθαρίζουμε 6 με 7 μεγάλα πράσα, τα πλένουμε πολύ καλά γιατί ανάμεσα στα φύλλα τους μπορεί να έχει μείνει λίγο χώμα. Τα κόβουμε σε μεγάλα κομμάτια, πλένουμε και ένα μεγάλο ματσάκι σέλινο και το κόβουμε χοντρά και όταν το χοιρινό έχει αρχίσει να μαλακώνει προσθέτουμε τα πράσα στην κατσαρόλα. Στην αρχή μπορεί να φαίνονται πολλά, μην ανησυχείτε. Τα πράσα θα μαραθούν και θα πέσουν μέσα στη σάλτσα. Προσθέτουμε και το σέλινο, ανακατεύουμε απαλά, σκεπάσουμε ξανά την κατσαρόλα και συνεχίζουμε το μαγείρεμα σε χαμηλή φωτιά. Εδώ είναι που χρειάζεται η υπομονή. Το φαγητό δεν θέλει δυνατή φωτιά, θέλει να σιγοβράζει. Το χοιρινό πρέπει να γίνει τόσο μαλακό ώστε να κόβεται σχεδόν μόνο με το πυρούνι και με τα πράσα να λιώνουν μέσα στη σάλτσα, δίνοντάς της γλυκιά και πλούσια γεύση. Η γιαγιά Ελένη πάντα έλεγε πως δεν πρέπει να βιαζόμαστε όταν μαγειρεύουμε κρέας, άστο να σιγοβράσει, έλεγε. Η κατσαρόλα ξέρει τη δουλειά της. Και ίσως αυτό να ήταν ένα από τα μεγαλύτερα μυστικά της παλιάς ελληνικής κουζίνας. Δεν είχαν πολλά, είχαν όμως χρόνο. Και αυτός ο χρόνος έκανε τα απλά υλικά να γίνονται νόστιμα. Αν χρειαστεί, προσθέτουμε λίγο νερό κατά τη διάρκεια του μαγειρέματος. Δεν θέλουμε το φαγητό να γίνει νερουλό, θέλουμε στο τέλος να μείνει μια πλούσια δεμένη σάλτσα. Όταν το χοιρινό έχει μαλακώσει και τα πράσα έχουν μαγειρευτεί καλά, μπορούμε να τελειώσουμε το φαγητό με αυγολέμονο. Σε ένα μπολ χτυπάμε 2 αυγά, προσθέτουμε το χυμό από 1,5 έως 2 λεμόνια. Αν θέλουμε τη σάλτσα λίγο πιο δεμένη, μπορούμε να προσθέσουμε και μια κουταλιά corn flour. Παίρνουμε λίγο από το ζωμό της κατσαρόλας και το ρίχνουμε σιγά σιγά στο μπολ, ανακατεύοντας συνεχώς. Έτσι το αυγολέμονο θα πάρει τη θερμοκρασία χωρίς να κόψει. Στη συνέχεια το ρίχνουμε στην κατσαρόλα. Κουνάμε απαλά την κατσαρόλα για να πάει παντού. Δεν χρειάζεται δυνατό ανακάτεμα. Μόλις δούμε τη σάλτσα να γίνεται βελούδινη και να δένει, κατεβάζουμε την κατσαρόλα από τη φωτιά. Και τώρα η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Ανοίγουμε το καπάκι. Το άρωμα από το χοιρινό, τα πράσα, το σέλινο και το λεμόνι γεμίζει την κουζίνα. Το κρέας έχει γίνει τρυφερό. Τα πράσα έχουν λιώσει μέσα στη σάλτσα και το αυγολέμονα έχει δώσει εκείνη την ξεχωριστή βελούδινη υφή. Σερβίρουμε το χοιρινό με άφθονη από τη σάλτσα του και φυσικά δίπλα σε ένα καλό χωριάτικο ψωμί, γιατί τέτοια φαγητά χωρίς ψωμί στο τραπέζι δεν γίνεται. Κάποτε τέτοια φαγητά ήταν η καθημερινότητα. Ένα κομμάτι κρέας, λίγα λαχανικά από τον κήπο, λίγο λάδι και μια κατσαρόλα στη φωτιά. Κι όμως, γύρω από αυτά τα απλά φαγητά μαζευόταν ολόκληρες οικογένειες, γιατί τελικά η γεύση δεν βρίσκεται πάντα στα πολλά υλικά. Βρίσκεται στις αναμνήσεις, στη μυρωδιά που έβγαινε από την κουζίνα, στο τραπέζι που περίμενε όλη η οικογένεια και οι συνταγές που περνούσαν από τη μία γενιά στην άλλη. Αυτό ήταν το σημερινό μας ταξίδι στην παλιά Καρδίτσα. Χοιρινό με πράσα και σέλινο, όπως το μαγείρευαν στα χωριά. Αν σας άρεσε η συνταγή, αφήστε ένα σχόλιο και πείτε μας από ποιο μέρος της Ελλάδας μας παρακολουθείτε.
Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι Συνταγές όπως παλιά και πατήστε το καμπανάκι για να συνεχίζουμε μαζί αυτό το ταξίδι στις γεύσεις και στις αναμνήσεις παλιάς ελληνικής κουζίνας. Μέχρι την επόμενη συνταγή, να είστε όλοι καλά και να θυμάστε, οι πιο όμορφες γεύσεις είναι αυτές που μας θυμίζουν το σπίτι μας.